Καλημέρα σας. Τρία best seller του καλοκαιριού που σίγουρα θα αναζητήσετε. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Ψάχνουμε ένα αγωνιακό καναπέ, αλλά θα σας το πει καλύτερο ο άντρας μου. Λοιπόν. Κοιτάξτε, ψάχνουμε ένα αγωνιακό καναπέ που να μην πιάνει πολύ χώρο, να γίνεται κρεβάτι, καταλαβαίνετε, φιλοξενούμε πολύ κόσμο. Και όσο αφορά λοιπόν το κάθισμα. Ψάχνουμε να έχει σκληρό κάθισμα, γιατί ο προηγούμενος βούλιαζε και είχαμε θέματα. Πες και εσύ, βρε Αντρέα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι. Επίσης, θέλω να έχει αποθηκευτικό χώρο, να χωράει τα ριχτάρια μου, παπλώματα, την πεθερά μου όταν τη φιλοξενούμε. Πες και εσύ, βρε Αντρέα. Εγώ λοιπόν θα. Μην τα λέτε όλα εσείς, κύριε Αντρέα. Η κυρία Βίκη κάτι. Ναι, λοιπόν θα. Τέλεια, κατάλαβα. Ελάτε μαζί μου να σας δείξω. Ακούστε, κυρία Βίκη, τι σας έχω. Τον καναπέ Ρώμα. Μόλις 990 ευρώ. Αλέκιαστος, αδιάβροχος, έχει μηχανισμό για το κεφάλι, όποτε θέλετε να δείτε, να κάτσετε να ράξετε με τον κύριο Αντρέα, κατεβαίνει και ανεβαίνει. Έχει αποθηκευτικό χώρο, αν θέλετε να κρύβετε, να βάζετε τα παπλώματά σας εδώ πέρα, πιστεύω είναι πολύ καλά. Επίσης, αν θέλουμε να καλέσουμε κάποιον έξτρα, αν θέλουμε να βάλουμε τα πόδια μας, γενικά αν χρειαζόμαστε σκαμπουδάκι, δεν αγοράζουμε άλλο, το έχουμε δώρο. Αφού θέλετε να φιλοξενείτε και κόσμο, προφανώς και σας το παρέχει αυτό ο Ρώμα, γιατί γίνεται και κρεβάτι. Άμα θέλουμε να είναι σκληρός επειδή ο άλλος βούλιαζε, μένει να το δοκιμάσετε. Αχ, τέλειος, να τον πάρουμε. Ό,τι πεις. Τέλεια, γιατί ήδη πλήρωσα με την κάρτα σου στο e-shop.